Είναι κανένα. Όχι, πάμε. Έρχεται κανείς. Όχι, πάμε γρήγορα. Καλό πράγμα, Άσε. Τέλειο. Πάμε. Πάνε πάρει την μπάλα. Άσυνα μακριά είναι. Εσένα, φέρε. Επιτέλους, ωραία η τηλεόραση. Βάλε. Ναι. Άντε. Ναι. Ωραία. Καλό. One of the strongest contenders is located 19 kilometers from the town of Glastonbury, an ancient hill fort called Cadbury Hill, a castle city at the heart of the Arthurian legend. Camelot is truly a utopia on earth. It's where men behave with justice and society is safe from the castle city at the heart of the Arthurian legend. Το ήξερες αυτό. Πολύ ωραίο. One of the strongest contenders is located in behave with justice. Σώπα ρε. And society is safe. Δεν το ήξερα. A dark age stronghold, not the romanticized medieval castle of popular myth. One of the strongest contenders is located 19 kilometers from the town of Glastonbury, an ancient hill fort called Cadbury Hill. The whole of Arthur should look like this. It's not a glossed over sort of Disneyland full of big castles with large... Τι μυρίζει έτσι? Θεέ μου τα τσιγάρα. Φυσικά, κάνε κάτσει. Θέλεις να αρχίσεις το κάπνισμα, αλλά ο καπνός μπαίνει στα μάτια σου. Τσούζουν και δακρύζεις. Τώρα έχουμε τη λύση. Μόνο για σένα, αρχάρια καπνιστή. Ο άνεμο-καπνιστήρας διώχνει μακριά τον ενοχλητικό καπνό και σε κάνει να δείχνεις cool. Με 3 ολόκληρες διαβαθμίσεις. 1, 2, 3. Και 2 διακριτικούς σημάντες σε ακολουθεί παντού. Στο διάλειμμα στη δουλειά. Στο καφέ. Τώρα και με διακριτική μπαταρία τσαντάκι για να σε συνοδεύει και στη βόλτα. Άνεμο-καπνιστήρας παφ πουφ γκου γκου. Τηλεφωνήστε σήμερα στο 800-803 και 10 και θα γίνει δικό σας. Για όσους τηλεφωνήσουν σήμερα, δώρο η μπαταρία. Πω πω ρε φίλε, αυτή με το κολλάνι είναι κόλαση.
Κοιτάνε. Κοιτάνε, αλλά κάνουν λίγο την αδιάφορη. Ναι ρε φίλε, δίκιο έχεις, πήγαινε να τις μιλήσεις. Και τι να πω, ρε, τρέχουμε. Τι να την πεις, πρώτα την πώς τη λένε και να γνωριστείτε τέλος πάντων. Έχω άγχος. Πάρε αυτό εδώ. Έλα βγες. Πάρε αυτό εδώ και να δείξεις ποια μάγκας. Άντε πω. Έτσι. Έτσι, έτσι. Πω, τσιγαρίλα μυρίζει. Θέλω μια αμόρφα. Εγώ λέω μόνο μου. Να μου πεις με νόημα όμως. Θα μου γκρίσεις με νόημα. Αλλά καθιστός όμως. Ναι, τώρα. 3, Και 2, 1, ναι. Ωραία, θα πέσει προς τα εκεί όμως, θα πέσετε μαζί. 1, πάμε. Πάμε. Yeah.